Γεια σας! Σήμερα θα σας δείξω την χειμωνιάτικη γιορτινή ρουτίνα. Ιδανικά θα ήθελα όλα μου τα πρωινά να ξεκινάνε έτσι, αλλά φυσικά με 2 παιδιά δεν είναι τόσο εύκολο. Παρ' όλα αυτά προσπαθώ να το κάνω όσες περισσότερες μέρες μπορώ. Σηκωθούμε λοιπόν και έχω στρώσει εννοείται το κρεβάτι. Η πρώτη κίνηση που κάνω είναι να ανάψω όλα τα χριστουγεννιάτικα λαμπάκια που υπάρχουν μέσα στο σπίτι. Εννοείται ανάβω και τα κεράκια για να μυρίζει όλο το δωμάτιο όσο πιο πολύ Χριστούγεννα γίνεται. Φυσικά δεν παραλείπω να βάζω και στην τηλεόραση να παίζει μια χαλαρωτική χριστουγεννιάτικη μουσική. Αφού περάσουμε και λίγη ώρα παίζοντας με την μπέμπα, έχει έρθει η ώρα για το πιο ωραίο χειμωνιάτικο πρωινό. Φυσικά μιλάω για baked oats, τα οποία βάζω κανέλα και καραμελωμένο μήλο από πάνω και πραγματικά είναι το πιο ωραίο χειμερινό πρωινό που μπορείς να φας. Είναι τόσο νόστιμο και παράλληλα υγιεινό που είναι η πιο εύκολη επιλογή για να φτιάξεις για πρωινό. Αφού λοιπόν τελειώσω και με το πρωινό μου, το οποίο εννοείται έκατσα να το απολαύσω δίπλα στο χριστουγεννιάτικο δέντρο, έχει έρθει η ώρα για την περιποίησή μου. Ξεκινάω λοιπόν κάνοντας μία μάσκα προσώπου, όπου δεν θα μπορούσε να ήταν άλλη από αυτήν με τον άνθρακα που είναι και η αγαπημένη μου εδώ και χρόνια, και αφού την αφήσω να στεγνώσει καλά έχει έρθει η ώρα για το πρωινό μου ντουζάκι. Μόλις τελειώσω με τον ντους, ξεκινάει η περιποίηση του προσώπου μου και φυσικά ξεκινάω με μία λοσιόν η οποία επαναφέρει ξανά το pH στο πρόσωπό μου και στη συνέχεια χρησιμοποιώ την κρέμα ημέρας που έχω. Είναι μία απλή ενυδατική γιατί πιστεύω ότι δεν χρειάζομαι κάτι παραπάνω αυτή τη στιγμή, αυτή με καλύπτει και με το παραπάνω, και προσπαθώ να αφιερώνω 5 λεπτάκια κάνοντας λίγο πιο εξειδικευμένο μασάζ έτσι ώστε να το βοηθήσω να κρατήσει την ελαστικότητά του.
φυσικά έχει έρθει αυτή η εποχή που θέλω να μυρίζω όλη μέρα μελομακάρονο, οπότε αφού βάλω μιστ σε όλο το σώμα και το μαλλί, χρησιμοποιώ και την κρέμα από την ίδια σειρά για να μυρίζω όσο πιο έντονα γίνεται. Αφού τελειώσω με την ενυδάτωση στο σώμα μου λοιπόν, έχει έρθει η ώρα να βρω κάτι άνετο και χουχουλιάρικο που θα με συνοδεύσει για το υπόλοιπο της ημέρας. Και κάπως έτσι τελειώνει η πρωινή μου ρουτίνα, ελπίζω να σας άρεσε και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια!